Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στον οδηγό εκμάθησης του pool του Hellas Coin. Λοιπόν, για να πάμε, πληκτρολογούμε pool.grcoin.gr και έπειτα πάμε στο sign up για να κάνουμε εγγραφή. Βάζουμε το όνομα χρήστη που θέλουμε, δηλαδή το username. Για παράδειγμα, εγώ θα βάλω 4585α. Θα βάλω τον κωδικό που θέλω. Θα βάλω το email μου. Έχω φτιάξει ένα δοκιμαστικό email για αυτό το σκοπό. Εσείς θα βάλετε το κανονικό σας και ένα τετραψήφιο PIN. Προσοχή, αυτό το PIN δεν το ξεχνάμε. Αν το ξεχάσουμε είναι σαν να έχουμε χάσει το λογαριασμό μας και δεν υπάρχει καμία περίπτωση να το ανακτήσουμε. Σε καμία περίπτωση δεν ξεχνάμε το PIN. Πλέον πατάμε register. Πλέον έχουμε δημιουργήσει το λογαριασμό μας. Πηγαίνουμε login για να κάνουμε σύνδεση. Βάζουμε το email μας και τον κωδικό. Αυτό είναι το dashboard, όπως το αποκαλούμε, του pool. Εδώ πέρα υπάρχουν μερικές πληροφορίες για το pool. Εδώ πέρα πολλές πληροφορίες λογαριασμού. Μπορείτε να δείτε τα νομίσματα τα οποία έχουν επιβεβαιωθεί και είναι δικά σας. Αυτή τη στιγμή δεν δείχνει διότι δεν παράγει ο λογαριασμός. Και τα νομίσματα τα οποία επίσης είναι δικά σας αλλά είναι ανεπιβεβαίωτα. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να πάμε επεξεργασία λογαριασμού και να ρυθμίσουμε αυτόματη πληρωμή στο πορτοφόλι μας. Δηλαδή τα νομίσματα να πηγαίνουν στο πορτοφόλι μας αυτόματα, εκτός και αν θέλουμε να το κάνουμε χειροκίνητα. Σε περίπτωση που θέλουμε να το κάνουμε χειροκίνητα, το κάνουμε από εδώ πέρα, δεξιά, και αυτόματα το κάνουμε από εδώ, στοιχεία λογαριασμού, στα αριστερά. Όπως βλέπετε αυτό είναι κλειδωμένο όλο. Για να μπορέσουμε να το ξεκλειδώσουμε, βάζουμε το τετραψήφιο PIN, αυτό θα γίνεται κάθε φορά. Πατάμε unlock και ένα email έρχεται προς επιβεβαίωσή μας. Αυτό γίνεται φυσικά για λόγους ασφαλείας. Το email έχει έρθει, είναι αυτό εδώ. Κάνουμε αντιγραφή. Σε εσάς που έχετε μια άλλη υπηρεσία μπορεί να φαίνεται διαφορετικά. Και τώρα πλέον μας το έχει ξεκλειδώσει. Λοιπόν, ανοίγουμε το πορτοφόλι. Παίρνουμε τη διεύθυνση που θέλουμε από παραλαβή. Για παράδειγμα, έχω φτιάξει μια διεύθυνση που λέγεται pool για να μπορώ να ξεχωρίζω. Βάζω τη διεύθυνση εδώ και στην αυτόματη πίστοση νομισμάτων ορίζω 2.500 νομίσματα. 2.500 νομίσματα λοιπόν κάθε φορά που θα παράγονται θα πιστώνονται αυτόματα στο πορτοφόλι. Μπορούμε να το κάνουμε από 500 μέχρι 3.000. Εδώ ορίζω ένα ποσοστό δωρεάς στο pool, εάν και εφόσον θέλω, το οποίο βοηθάει στη συντήρηση του pool. Ξαναβάζουμε το τετραψήφιο PIN, πατάμε update και πλέον είναι έτοιμο. Συνεχίζουμε στο pool πηγαίνοντας στο eWorkers μου. Εδώ πέρα ο worker χρησιμεύει στο miner, το πρόγραμμα δηλαδή. Για να μπορέσουμε να παράγουμε νομίσματα πρέπει όπως και δίποτε να φτιάξουμε ένα worker. Δεν είναι ανάγκη να παιδευόμαστε με αυτά τα πράγματα. Εγώ για όνομα του worker θα βάλω χ και για κωδικό θα βάλω επίσης χ. Πατάω προσθήκη. Προσοχή, γράφουμε πάντα λατινικούς χαρακτήρες. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, το όνομα του worker μου είναι 4585α.x και ο κωδικός είναι x. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε τον οδηγό. Πολύ σύντομα θα υπάρξει εφαρμογή για να γίνεται mining πάρα πολύ εύκολα, την οποία ετοιμάζουν οι developers μας.